Greece are a separate language or separate languages, then their documentation is all the more urgent since they are on the very brink of extinction. Από την άλλη πλευρά, εάν δεχτούμε το επιχείρημα ότι οι μακεδονικές διάλεκτοι της Ελλάδος είναι ξεχωριστές γλώσσες, τότε η τεκμηρίωσή τους είναι όλο και πιο... We would like to make an announcement to all of you, και στον κύριο, μπορείτε να καταλάβετε τι θέλετε κύριε Ψαρά. Ντροπή σας, για αυτό που γίνεται εδώ. Είσαστε όλοι γελοί και καραγκιόζιδες. Για το μακεδονικό λεξικό, ξεφτυλισμένοι. Δεν αγγίζετε κανένα μία ερωτική γιατί όλες, επειδή έχουμε τα λαμπέρια με τους διαφόρους και των κοσμικούς μετανάστες. Κύριε Βαγιανάτο, τι κοιτάτε, μάνα και το ψηλιάστε, μου μπορείτε να κάνετε μίληση από τη θυσία αυτή είμαι. Ντροπή σου. Μια ζωή προδότηση σου. Έτσι, ντροπή σου. Αλλά έπρεπε να σε έχουμε τηλεφώνω τα κινητά όταν τα κάνατε τις παρτούζες στα μαγαζιά στην Αμερική και πήρατε τις κοκαίνες. Ξεφτυλισμένοι. Εξεφτυλισμένοι. Αυτό εδώ είναι το βιβλίο. Αυτό είναι το βιβλίο. Μπορώ να βγάλε με φωτογραφία, βγάλε με ρε. Τι θέλει να κάνεις βλάκα. Βγάλε φωτογραφία ρε βλάκα. Τι θες. What do you want. Can you sign with this? Ωραία. Ντροπή σας. Τελείωσε κύριοι. Όλοι έξω τώρα κύριοι. Τα παιδιά, όχι εμείς. Οι κύριοι θα βγουν έξω από καθόλου. Τώρα βγείτε έξω. Τώρα βγείτε έξω όλοι. Και φωτογραφίες όλους. Δεν θέλει κανείς μάλλον. Με τα κινητά όλοι. Φωτογραφίες όλους με τα κινητά τώρα. Εκείνος κάνει φωτογραφίες. Θα βγείτε από το κάτω. Κάντε τις φωτογραφίες πάρα όλους έναν ένα. Έναν ένα. Όπως φτιάχνετε κύριοι. Μη σπρώχνεις κανέναν κύριοι. Γιάννη κανένα. Γιάννη. Φωτογραφίες. Τίποτα. Κύριοι τελείωσε. Κοίταξε. Φίνεις. Φίνεις. Έξω όλοι. Έξω όλοι τώρα. Τώρα έξω σηκωθείτε. Out. Φίνεις. Το κατάλαβες Βοσκόπουλε. Το κατάλαβες Βοσκόπουλε. Έξω τώρα. Σηκωθείτε. Φίνεις τι είπα. Φίνεις αυτό εδώ. Παρουσίαση ελληνομακεδονικού λεξικού. Πάτε έξω και πάτε έξω στον δρόμο τώρα. Φωτογραφία και δρόμο. Ντροπή σας. Αν δεν είναι καστουρίκια. Αυτό μόνο. Πάτε έξω. Πάτε έξω. Φύγα. Δρόμο τέλος. I don't know if there's much point in my finishing, but I'd like to read it. Μετά από τις παρουσιάσεις του Αμπετσεντάρ, Αθήνα και Θεσσαλονίκη, και γι' αυτό επιλέξαμε αυτή την περίοδο που πιστεύαμε ότι δεν θα υπάρξει παρέμβαση, ακριβώς γι' αυτό το λόγο σε μια τέτοια προεκλογική περίοδο να τολμήσουν κάποιοι να κάνουν ένα τέτοιο πράγμα. Αυτό πραγματικά είναι σοκ. Δεν είναι σοκ, απίστευτο. γιατί από την ιστορία που έγινε στο εφετείο στις 9 του Μάη υπάρχουν φωτογραφίες